Είδα τι γίνεται, τι πόλεμος γίνεται στο ίντερνετ. Καθένας βγαίνει και λέει ό,τι θέλει. Δεν είναι τα δικά του, Αντώνη. Εντάξει, σεβαστά μωρέ. Ξέρεις, ο καθένας το λέει και λίγο ανάλογα το πώς το αντιλαμβάνεται. Πάντως η ουσία είναι και η πραγματικότητα ότι οι ανοιχτές αποστάσεων έχουν κάποιες ιδιαιτερότητες στο για να δουλέψουν. Και πρέπει κάποιος, ένας που αγοράζει έναν ανιχνευτή, να καταλαβαίνει το λόγο που τον παίρνει και τι ακριβώς θα κάνει με αυτόν. Οι ανιχνευτές υπάρχουν τρεις κατηγορίες αποστάσεων. Η ραβδοσκοπική, τα ραβδοσκοπικό άργανο δηλαδή, οι ανιχνευτές αποστάσεων και η γεωφυσική αποστάσεων. Το τελευταίο διάστημα έχουν εμφανιστεί οι γεωφυσικοί αποστάσεων, οι οποίοι αυτοί οι ανιχνευτές αποστάσεων, οι γεωφυσικοί, είναι αυτοί που φέρνουν και εικόνα. Δηλαδή, σκανάρει σε έναν περιβάλλοντα χώρο περίπου 200-300 μέτρα και σου φέρνει μια εικόνα σε ένα τάμπλετ. Αυτό έχει να κάνει με ανάλογα τον ανιχνευτή, φέρνει και την ανάλογη εικόνα και την επεξεργασία του προγράμματος. Όμως αυτό που ήθελα να πω και να δώσω να καταλάβει ο καθένας που παίρνει ανιχνευτή αποστάσεων είναι ότι κανένας ανιχνευτής αποστάσεων δεν μπορεί να εντοπίσει μικρά αντικείμενα. Σε καμία περίπτωση. Δηλαδή, κάποιος θέλει να εντοπίσει. Ηλεκτρονική. Ναι, για τους αποστατικούς. Πάντα μιλάω για τους ηλεκτρονικούς. Γιατί μπερδεύονται και νομίζουν ότι παίρνουν έναν αποστατικό ηλεκτρονικό ανιχνευτή αποστάσεων και περιμένουν να πιάσουν μία λίρα να τη βάλω εγώ εδώ και να την πιάσουν. Όχι. Πράγμα που αυτό δεν ισχύει για κανέναν ηλεκτρονικό αποστάσιο. Κανένα στον κόσμο ηλεκτρονικός, αν δεν κάνει το αντικείμενο ηλεκτρόλυση στο έδαφος, να είναι θαμμένο και να κάνει ηλεκτρόλυση, αυτό που λέμε ιονισμούς, δεν υπάρχει κανένα στον κόσμο ηλεκτρονικό αντικείμενο που να πιάνει κάτι επιφανειακό. Ναι. Γι' αυτό λέμε ότι όλοι οι ανιχνευτές, οι ηλεκτρονικοί, πιάνουν μόνο τα θαμμένα. Δεν είναι τοπικός ανιχνευτής να βάλεις ένα κέρμα κάτω και να το περάσει από πάνω. Και καταρχάς δεν πιάνουν το αντικείμενο, δεν πιάνουν το κύριο αντικείμενο, αλλά πιάνουν τις συνθήκες που δημιουργεί το αντικείμενο. Μπράβο. Δηλαδή, αν βάλουμε 50 λίρες κάτω στο έδαφος, τις βάλουμε επιφανειακά, θα δούμε ότι τα περισσότερα ηλεκτρονικά αποστάσεων δεν μπορούν να τα πιάσουν αυτά. Ναι, πρέπει να είναι θαμμένα. Πρέπει να είναι θαμμένα. Και να είναι ένα χρονικό διάστημα το οποίο να προκαλέσει ηλεκτρόλυση στο έδαφος. Αυτό ανιχνεύει ο ανιχνευτής. Και σε πολλές περιπτώσεις. Με ό,τι δεν μπορούμε να δούμε με τα μάτια. Έτσι. Και σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να πας μία και δύο φορές και να μην το πιάσει. Και να το πιάσει την τρίτη φορά. Ναι, γιατί οι συνθήκες που πας έχει πολύ σημαντικό ρόλο. Τι υγρασία έχεις, τι θερμοκρασία έχεις. Δεν είναι τόσο εύκολο. Δεν σημαίνει ότι παίρνεις αποστάσεων και ότι υπάρχει στον περιβάλλοντα χώρο αμέσως θα το βρεις. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θέλει προχώρημα, θέλει δουλειά, θέλει ξανά τσεκαρίσματα και ξανά. Το βασικότερο είναι ένας που παίρνει έναν ανιχνευτή να μπορέσει να τον μάθει πρώτα απ' όλα, να δει τι δυνατότητες έχει ο κάθε ανιχνευτής, να κάνει τεστ. Ώρες Έτσι. στα τεστ και μετά να βγει να ψάξει. Έρχονται σε μένα στο μαγαζί, παίρνουν τη μια μέρα ανιχνευτή αποστάσεων, την άλλη λέει έβαλα 5 λίρες κάτω λέει και δεν τις πιάνει. Πώς να τις πιάσει, ρε φίλε, πάρε ένα τοπικό άμα θες 5 λίρες να πιάσει. Έτσι ακριβώς. Πάρε ένα τοπικό σάρα στο έδαφος να τους βρεις. Τα αποστάσια αν θέλουν κάποιες συνθήκες για να δουλεύουν. Όλα στον κόσμο. Και μην ακούω τώρα διάφορους που λέει α, εμένα με πιάνει επιφανειακούς, εμένα δεν πιάνει. Θέλει συνθήκες. Μπορεί να πας 5 φορές σε ένα δοκιμαστήριο και να μην το πιάσει το αντικείμενο. Και να πας μία και να το πιάσει. Γι' αυτό λέμε ότι πάντα πρέπει όταν έχεις ανιχνευτεί αποστάσεων να καταλαβαίνεις λίγο τις συνθήκες που υπάρχουν. Δεν πάμε ποτέ μέρα. Μέρα είναι η ατμόσφαιρα ηλεκτρισμένη. Είτε από κινητά τηλέφωνα, είτε από ραδιοκύματα, είτε είναι φορτωμένη η ατμόσφαιρα. Λέμε βράδυ. Τα αποστάσεων δουλεύουν καλύτερα βράδυ. Και πολλοί πιστεύουν ότι η υγρασία δεν τους κάνει καλό. Και σου λέει: έχει πολύ υγρασία, δεν πάει να δουλέψει. Μα υγρασία θέλουμε. Αυτό είναι το συστατικό. Θέλουμε υγρασία για να μπορέσει να κάνει ηλεκτρόλυση και να πάμε στο αντικείμενο. Είναι διαφορετικά τα πράγματα. Ναι. Έχουν μπερδευτεί πάρα πολύ οι κυνηγοί και νομίζουν ότι επειδή πήραν έναν ανιχνευτή θα πάνε να πατήσουν ένα κουμπί και θα πάνε να τους βρει χρυσό. Δεν γίνεται ποτέ να το κάνουν αυτό το πράγμα. Άμα γινόταν. Και να μάθει κάθε μηχάνημα έχει κάποιες δυνατότητες και πρέπει να το μάθει ο χειριστής. Εάν δεν το μάθει ο χειριστής, δεν πρόκειται να καταφέρει ποτέ τίποτα. Λέγανε οι παλιοί: άμα δεν βρέξεις κόλλο, ψάρι δεν τρως. Έτσι είναι και με το κυνήγι του θησαυρού. Θέλεις μια γκάμα εξοπλισμού και εμπειρία, αλλά και γνώσεις για να δουλέψεις. Δεν μπορεί να πάρεις ένα αποστάσεων των 200 ευρώ ή των 300 και να πεις αύριο το πρωί θα πάω και θα βρω λίρες. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, ρε φίλε. Ψάχνουμε όλη τη ζωή μας. Και από τα τόσα χρόνια που ψάχνουμε, 2-3 φορές έχουμε βγάλει στόχο. Και με πολύ κόπο. Εννοείται. Με πολύ κόπο. Με τέλειο το περπάτημα, με τέλειο το ξενύχτια, πολλά χιλιόμετρα και με πολλές τρύπες για να μπορέσουμε να φτάσουμε στο πραγματικό στόχο. Εσύ Νικόλα τι λες, έχεις δουλέψει αποστάσεων? Ναι, ο Ultra που έχω δουλέψει εγώ σε διάφορες συνθήκες είναι αυτό ακριβώς όπως θα λέτε. Θέλει πολύ περπάτημα στο βουνό. Θυμάσαι που πήγαμε στο βουνό που κάποιοι χτυπάγανε ανιχνευτές αποστάσεων, κάποιοι δεν χτυπάγανε. Μετά έγινε το αντίθετο. Χτυπήσαν αυτοί που δεν χτυπάγανε στο ίδιο σημείο. Δηλαδή, ο κάθε ανιχνευτής λαμβάνει κάποια σήματα από το έδαφος. Αυτό που λέμε τη συχνότητα.
Και αυτό εντοπίζω, όχι το κύριο αντικείμενο. Να κάνω και μια ερώτηση που ίσως να βοηθήσει. Αυτό ισχύει για τους ανοιχτές αποστάσεων ηλεκτρονικούς. Ραβδοσκοπικά είναι άλλο κομμάτι. Είναι άλλο κομμάτι. Η ραβδοσκοπική τώρα είναι άλλο κομμάτι, Είναι λέει. άλλο κομμάτι. Το κομμάτι της ραβδοσκοπίας είναι τέχνη, αρχαία τέχνη που έβρισκαν νερό που τους χρειαζόταν από τότε και σιγά σιγά εξελίχθηκε, γιατί και τότε έβγαζαν πετρώματα. Και ο χρυσός ένα πέτρωμα είναι. Ένα μετάλλευμα. Ένα μετάλλευμα. Αυτό ψάχνουμε. Όπως δεν μπορεί να ξεχωρίσει ο ανεκδοτής αν είναι φυσικό χρυσό ή αν είναι κατασκευασμένο λίρα. Ο ανεκδοτής βλέπει μια συχνότητα συγκεκριμένη. Ναι. Η ηλεκτρόλυση από τα ευγενή μέταλλα που γίνεται στο έδαφος. Αυτό βρίσκει. Ακριβώς Το αυτό. αν είναι λίρα ή αν είναι φυσικό χρυσό δεν μπορεί να το ξεχωρίσει. Σίγουρα φυσικό χρυσό είναι πολύ δύσκολο να βρούμε γιατί είναι τεράστια ποσότητα. Αυτό που λένε όλοι χρυσόπετρα δεν είναι χρυσόπετρα. Ναι. Είναι πετρώματα με μετάλλευμα πάνω. Μετάλλευμα. Με κάποια σκληρότητα που την πιάνει ο ανιχνευτής. Έτσι. Δεν είναι χρυσό. Αλλά με το καλό αποστατικό ηλεκτρονικό, αυτό κάνει διαχωρισμό και λέει δεν μου κλειδώνει εμένα το μηχάνημα, μου πήρε με ένδειξη, με άφησε, είναι ότι απορρίπτει κάποια πράγματα. Γι' αυτό πληρώνεις ένα μηχάνημα που να απορρίπτει τα πετρώματα, να σε βοηθάει όταν δεν είσαι ραβδοσκόπος. Όπως θα έκανες με τη ραβδοσκοπία. Και πάλι θα χρησιμοποιήσει στο τέλος ένα τοπικό ανεκδοτή για Ένα να δει. τοπικό για να δεις πού βρίσκεσαι. Τον καλύτερο να πάρει τον πιο ακριβό, θες ένα τοπικό μετά. Δεν Θες γίνεται ένα τοπικό, διάφορα. χωρίς τοπικό. Θα σε πάει στα 10 τετραγωνικά που θα σκάψει. Θα του σκάψει όλο, ανοίξει μια λακκούβα 30 Δεν τετραγωνικά. υπάρχει αυτό. Θες τοπικό για να μπορέσει να φτάσει στο σημείο. Να του κάνω και μια ερώτηση. Πάμε. Που ίσως έχουν και πολλοί φίλοι αυτή την ερώτηση. Είπαμε για αντικείμενα που είναι θαμμένα. Ναι. Αν πούμε ένα αντικείμενο είναι σε μια κρύπτη μέσα, που έχει κενό, δεν είναι θαμμένο, δεν έχει επαφή με χώμα, τότε σε αυτές τις περιπτώσεις τι γίνεται με τον ανιχνευτή αποστάσεων? Το να πιάσει κάτι μέσα σε ένα σπήλαιο, να το πω έτσι δηλαδή, που να είναι κάτι ακουμπισμένο στο έδαφος, η ηλεκτρόλυση γίνεται. Από τη στιγμή που δεν μετακινείται, η ηλεκτρόλυση υπάρχει. Αλλά έχει μείνει ένα χρονικό διάστημα στο έδαφος πάνω για να κάνει την ηλεκτρόλυση. Εκεί υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να το πιάσει. Όμως σου λέω ότι είναι πολύ δύσκολες συνθήκες για να πιάσει κάτι τέτοιο. Αυτό μπορεί να το κάνει μόνο με την κλασική ραβδοσκοπία ή με τοπικό ανιχνευτή, όχι με αποστάσεων τόσο εύκολα. Ακόμα και οι γεωφυσικοί ανιχνευτές μέσα σε ένα σπήλαιο μπορεί να μπερδευτούν. Να σου βγάλει δηλαδή τη θερμοκρασία. Υπάρχουν πολλοί λόγοι που μπορεί να κάνει λάθος ένας ανιχνευτής μέσα σε ένα σπήλαιο. Γι' αυτό λέμε ότι εκεί μόνο με τοπικούς μπορείς να κάνεις ή γεωφυσικούς τοπικούς, δηλαδή να πάρεις σκανάρισμα εικόνας. Τώρα, αν μιλήσουμε για την κλασική ραβδοσκοπία, εντάξει, είναι μια αρχαία τέχνη όπως λέει και ο Ηλίας, που εκεί αναιρεί όλους τους κανόνες της ηλεκτρονικής. Έχει να κάνει με τον ανθρώπινο παράγοντα. Έχει να κάνει το πόσο δέχτης είσαι, πόσο εσύ αντιλαμβάνεσαι, γιατί στην ουσία τα ραβδοσκοπικά όργανα είναι μια κεραία. Εσύ είσαι ο δέχτης. Εσύ αντιλαμβάνεσαι και εξαιρεθίσματα από αυτές τις συχνότητες στο οργανισμό σου και εκφράζονται μέσω του ραβδοσκοπικού οργάνου. Υπάρχουν άνθρωποι που το κάνουν μόνο με τα χέρια, που μπορούν να ανιχνεύσουν κάποιες συχνότητες. Δεν σου λέω για χρυσό, έτσι, για να μην μπερδευτούμε, μπορούν να ανιχνεύσουν άλλου τύπου συχνότητες. Η ραβδοσκοπία έχει να κάνει με το σώμα μας. Αυτό είναι το ραβδοσκοπικό όργανο στην ουσία. Ό,τι άλλο χρησιμοποιούμε είναι ένα αξεσουάρ, μια καλή κεραία. Όπως ας πούμε μια τηλεόραση. Αν βάλεις μια καλή κεραία θα φέρεις καλό σήμα, άμα βάλεις μια που δεν είναι τόσο καλή κεραία θα φέρεις παράστο. Αυτή είναι η διαφορά. Όχι, η διαφορά είναι με ότι μερικοί παίρνουν και φτιάχνουν μόνο τους κεραίες. Καλά, εδώ είναι τώρα για γέλια. Τώρα. Μιλάμε. Παίρνει ένα σύρμα και νομίζω ότι είναι ραβδοσκόπος. Ναι. Ένα ραβδοσκοπικό όργανο για να γίνει, αν μιλάμε για την κλασική ραβδοσκοπία, θέλει κάποιες προδιαγραφές, όπως και να το κάνουμε. Δεν παίρνει ένα σύρμα και λες είμαι ραβδοσκόπος. Και όλοι αυτοί που βγαίνουν και σου λέει κατασκεύασε ένα ραβδοσκοπικό όργανο με 1 ευρώ και με 2, πάρε ένα σύρμα και κάνει και κορέδρευση στον εαυτό σου. Εντάξει, υπάρχουν και αυτά. Γιατί η ραβδοσκοπία ξεκίνησε από ένα κλαδί, να βγουν νερό Και εξελίχθηκε και προχωράμε. Και μετά από 2-5 χρόνια, δεν ξέρω πώς, μπορεί να βγει η βέργα που δεν την είχαμε γνωρίσει μέχρι τώρα. Ναι. Με άλλες μεγωμώσεις και με τα λοιπά. Για την εποχή εκείνη το ξύλο βρίσκανε νερά, τον υδροφόρο ορίζοντα. Ναι. Μετά καταλάβανε ότι το μέταλλο είναι αυτό που αντιδράει πιο πολύ και αρχίσανε και πειραματιζόντουσαν πάνω σε διάφορες κατασκευές μετάλλων. Δεν ήταν ένα σίδερο απλά, όπως νομίζουν οι περισσότεροι. Και τοιχογραφίες που έχουν βρεθεί, τα σχήματα των ραβδοσκοπικών οργάνων είναι περίεργα. Δεν είναι απλά ένα σύρμα που το κάνανε γάμα ή ευθεία και ψάχνανε. Θα δεις ότι έχει διάφορα σχήματα που χρησιμοποιούσαν. Και είδανε μετά και πολλά έγγραφα που βρεθήκανε, αναφέρανε για τις μίξεις των μετάλλων. Και σιγά σιγά η τεχνολογία, η γνώση, ο σύγχρονος τρόπος ζωής και αναζήτησης μας έδειξε ότι ο μεγάλος συνδυασμός μετάλλων, όπως οι κεραίες, έλκονται πιο καλά τα σήματα. Έχει μια φιλοσοφία πάνω η ραβδοσκοπία, δεν είναι έτσι απλά. Δηλαδή πήρα ένα σύρμα, πάρε και ένα μανταλάκι και βγες έξω και κάνε ότι κάνεις ραβδοσκοπία. Το όμως το βασικότερο, Αντώνη, που δεν είπαμε,
είναι ότι τα ηλεκτρονικά αποστάσεων έχουν πάρει δείγματα από την κλασική ραβδοσκοπία Ναι, μπράβο. και προχωράει και σου κάνει την απόρριψη. Αυτό που θέλει ο ραβδοσκόπος να κάνει, Το κάνει ηλεκτρονικά. το κάνει ηλεκτρονικά. Αυτό που είπες είναι πολύ σωστό. Είναι πραγματικά πολύ εύστοχο. Ότι όλα τα μηχανήματα στηριχτήκανε πάνω στην κλασική ραβδοσκοπία. Την κλασική Και ραβδοσκοπία. το εξελίξανε με την τεχνολογία. Και ό,τι απορρίψεις έκανε ο ραβδοσκόπος της παλιάς σχολής, με τις βέργες, με το ξύλο, το κάνει το ηλεκτρονικό μηχάνημα που δεν ξέρει ο κάθε ένας χειριστής που παίρνει ένα μηχάνημα και πάει στο βουνό να κάνει μια αναζήτηση, αυτό που θέλει να κάνει. Ναι, πολύ σωστά. Γιατί έχουμε απόψεις και βλέπω πολλούς να λένε, συζητάνε και λέει με πήγε το μηχάνημα αλλά δεν κλείδωσε ποτέ και έπαιρνε άλλες ενδείξεις. Ήταν η απόρριψη που έκανε το μηχάνημα, ένα σωστό μηχάνημα, έκανε την απόρριψή του και σου είπε φεύγεις, υπάρχει πέτρωμα, υπάρχει μετάλλημα, υπάρχει κάτι άλλο εδώ, όχι αυτό που αναζητάς. Ναι, κοίταξε, οι περισσότεροι που βγαίνουν με αποστάσεων μηχανήματα δεν ξέρουν να τα δουλεύουν. Κατά 80%. Ακούω και κατηγορούν τη μια μέρα το μηχάνημα, την άλλη το πενεύουν, ξανά πετά το ίδιο και ένας φαύλος κύκλος με μηχανήματα που ένας να κατηγορεί το αλλού το μηχάνημα και στο τέλος κανένας από όλους αυτούς δεν ξέρει να δουλεύει. Και αν δεις τα τεστ που κάνουν, είναι πραγματικά δηλαδή για γέλια. Για γέλια, ναι. Γιατί θα βάζουν ένα αντικείμενο, όποιο βάζουν, δεν έχει σημασία αν βάλει ασίμι, καλκό ή χρυσό, και το αφήνουν μία ώρα και περιμένουν να τους κάνει ιονισμό και να πάνε να το βρουν. Δεν το βρίσκεις ποτέ, ρε φίλε. Θα το βρεις γιατί μόνο θα ξέρεις ότι το έβαλες εσύ, δεν το βρίσκει το μηχάνημα. Έτσι. Είναι πολύ λίγα τα άτομα που γνωρίζουν και έχουν γνώσεις για τα αποστάσεων τα μηχανήματα και ξέρουν πώς θα δουλέψουν. Και καταρχάς, άμα βλέπεις τώρα μέρα και πάει και κάνει ραβδοσκοπία ή πάει και κάνει ηλεκτρονικό μηχάνημα, είναι χαμένος από χέρι Ναι. μόνο και μόνο επειδή έχει πάει μέρα. Έχει πάει η μέρα. Έχει χάσει όλη την ενέργεια. Το μέταλλο δεν μπορεί να εκπέμπει. Να το καλύβουν τόσα σήματα άλλα την ημέρα που υπάρχει τέτοια δραστηριότητα, που εδώ και το βράδυ που πέφτουν οι παλμοί της πόλης, ή του βουνού, ή των σημάτων, των κινητών, των ραδιοφάρων, των 1002 σήματα. Που πέφτουν γιατί ο κόσμος είναι σε πιο ηρεμία, κοιμάται, δεν χρησιμοποιεί πολύ κινητά, σήματα ραδιοφώνου, τηλεόραση, όλα αυτά. Και πάλι υπάρχουν μεγάλες δυσκολίες στο να εντοπίσεις το πιο ασθενές σήμα που είναι ο ιονισμός. Γιατί είναι το πιο ασθενές σήμα η ηλεκτρόλυση που κάνει. Ακριβώς. Γι' αυτό και τα πετρώματα εκπέμπουν μεγαλύτερες συχνότητες από τα αντικείμενα. Δηλαδή, ένα πέτρωμα που όντως έχει στη δομή του χρυσό ή ασίμι, είναι από τα γαλαζιακά πετρώματα που έχουν ποσοστά ασμίου, εκπέμπουν πολύ μεγαλύτερο, ακόμα και σε μικρή ποσότητα, από ότι είναι ένας μεγάλος στόχος, χρυσό. Γιατί είναι χιλιάδες χρόνια στο έδαφος και έχει δημιουργήσει ήδη τις συνθήκες τις πιο κατάλληλες για να τραβήξει ένα ραδοσκόπο ή έναν με ηλεκτρονικό μηχάνημα. Μόνο εδώ μπορείς να βρεις τον κατάλληλο εξοπλισμό.